Φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Καλώς ήρθατε στο Δοκάρι και μέσα. Είμαστε και σήμερα μαζί μέχρι τις 7.30. Μία ώρα για να αναλύσουμε τα όσα είδαμε μεσοβδόμαδα αγωνιστική κυπέλου στην Ελλάδα, αλλά και εκτός των συνόρων. Και βέβαια να κουβεντιάσουμε και για αυτά που έρχονται. Νίκο, καλησπέρα. Καλησπέρα, Γιάννη μου. Αρχίζουν, έχει ενδιαφέροντα τώρα, θα αρχίσουν. Έχει επανεκκίνηση η Γερμανία, ελληνικό πρωτάθλημα, Αγγλία, Ιταλία, την Γερμανία Ισπανία. Που ξεκινά, ελληνικό πρωτάθλημα, γίνει χαμός. Είχαμε αρκετό μπλέξιμο και δικαστικές υποθέσεις που αφορούσαν μία πιθανή και αφορούν πολυιδιοκτησία ανάμεσα στην Ξάνθη και τον ΠΑΟΚ. Θα μας τα πει και ο Κωστής καλύτερα αυτά που τα παρακολουθεί πιο κοντά. Να πω ότι έχουμε ετοιμάσει και ένα αφιέρωμα ο Νίκος Αβραμίδης στα φωνικά δίδυμα, όπως το έχουμε ονομάσει, του Ολυμπιακού τις τελευταίες δεκαετίες. Με αφορμή την καλή συνεργασία που έχει ο Βαλμπουενά με τον Ελαραμπή. Στον Ολυμπιακό σημείο αναφοράς ήταν βέβαια και η επιστροφή του Φορτούνη μετά από αρκετούς μήνες λόγω τραυματισμού. Και έρχονται και τα δύσκολα μάτς. Θυμίζω σε ένα μήνα ο Ολυμπιακός παίζει με την Arsenal διπλά παιχνίδια για το Europa League. Να δούμε και τον Κωστή. Κωστή, καλησπέρα. Λοιπόν, έχουμε μάθει μαθηματικά στα γεράματα, έχουμε μάθει νομικά, έχουμε μάθει ιδιοκτησίες, πολυιδιοκτησίες, έχουμε μπει, δηλαδή γίναμε με πιστά 52 μας πλέον. Λοιπόν, Γιάννη μου, εδώ φαίνεται ότι θα πληρώσει ξάθη την ήδη, θα πάμε λίγο στα εξαγωνιστικά, και αυτό γιατί δεν εμπλέκεται στο θέμα της ιδιοκτησίας, αλλά επειδή έκανε ένα λάθος, τρομερό, δεν ειδοποίησε την Επιτροπή Επαγγελματικού Αθλητισμού στην αλλαγή ιδιοκτησιακού καθεστώτος από μια εταιρεία του Πανόπουλου σε μια άλλη και μάλλον θα την πληρώσει με υποβιβασμό από ό,τι ακούγονται στις δικαστικές αίθουσες για αυτό το λόγο. Στο άλλο κομμάτι, ο ΠΑΟΚ την γλιτώνει, γιατί τον άσο που παρουσίασε ο Σαββίδης στο μανίκι του είχε να κάνει με το πλειοψηφικό πακέτο των μετοχών, το οποίο δεν του ανήκει, αλλά ανήκει στη γυναίκα του και στον μεγάλο του τον γιο. Οπότε η συγγένεια, γι' αυτό έλεγε ο Λάκης ο Συμπαγωγής, ότι ακόμα και αν αποδειχθεί στην ιδιοκτησία, αυτό απαγορεύεται με τον νόμο για ανθρώπους μέχρι δευτέρου βαθμού συγγένεια. Εδώ λοιπόν το κόλπο γκρόσο που κάνει ο ΠΑΟΚ, αφήνει άναυγους στους νομικούς των υπόλοιπων ομάδων, η σχέση των ανθρώπων που εμπλέκονται είναι συγγένεια, τρίτου βαθμού συγγένεια. Ναι. Να συμπληρώσω εγώ τώρα, γιατί το πόρισμα που θα βγάλει η Επιτροπή Επαγγελματικού Αθλητισμού θα το ξέρουμε μετά τις 27 Ιανουάριου, ότι είναι αυτό το πόρισμα δεσμευτικό, θα πάει στον αθλητικό εισαγγελέα, αλλά ουσιαστικά ό,τι λέει το πόρισμα θα επικυρώσει ο αθλητικός εισαγγελέας. Υπάρχει ΚΑΣ, αλλά στις 99% των περιπτώσεων ουσιαστικά προσαρμόζεται στο εγχώριο δικαστήριο η απόφαση. Πάντως, οπότε είναι πολύ δύσκολο να αλλάξει και στο ΚΑΣ η απόφαση, το πόρισμα το οποίο θα βγάλει η Επιτροπή Επαγγελματικού Αθλητισμού. Πες μου, Κώστα. Πάντως, στην Ξάνθη, τελειώνω με αυτό, ήδη αντιμιάζουν, αφωνάζουν, να λαϊκίζουν, να λένε διάφορα, αλλά υπάρχει και μια πληροφορία η οποία λέει ότι Τούρκος μουσουλμάνος ενδιαφέρεται να αγοράσει από τον Πανόπουλο, την εταιρεία τη δεύτερη, το πλειοψηφικό πακέτο των μετοχών ανεξαρτήτου τιμωρίας ή όχι. Δηλαδή, πιθανό να περάσει σε χέρια μουσουλμάνου ή Τούρκου ιδιοκτήτη. Αυτό είναι είδηση. Λοιπόν, προτείνω να πάμε να δούμε το story από την χθεσινή εκδίκαση της υπόθεσης
και να επιστρέψουμε μετά για να μιλήσουμε για ποδόσφαιρο, να βάλουμε και τον Νίκο στην κουβέντα και για τους αγώνες που είχαμε στο κύπελο μεσοβδόμαδα, αλλά και για άλλα θέματα. Πέντε ώρες διήρκησε η συνεδρίαση της Επιτροπής Επαγγελματικού Αθλητισμού, η οποία περιμένει τα επωμνήματα των εμπλεκόμενων. Το ραντεβού μετά την αναβολή της περασμένης εβδομάδας ήταν προγραμματισμένο για το πρωί της Πέμπτης και ήταν όλοι εκεί. Η ΠΑΕ Ξάνθη, που εκπροσωπήθηκε από τους κυρίους Στράτο, Δασκαλάκη, Χριστοδούλου, Δετσαρίδη, η ΠΑΕ ΠΑΟΚΑ, που εκπροσωπήθηκε από τους κυρίους Μαυρομάτη, Κατσά, Μπίρσα, Φωτιάδη, και η ΠΑΕ Ολυμπιακός, που εκπροσωπήθηκε από τους κυρίους Καρπετόπουλο, Χατζησαβάογλου, Τσιρόνα και τις κυρίες Σουλούκου και Γιαννάκου. Η εκδίκαση της υπόθεσης από τη στιγμή που άρχισε είχε δύο σκέλη. Αρχικά τη μεταβίβαση των μετοχών της Ξάνθης από τη Βιαμάρ στην Ιντσπορτ και συνέχεια το αν υπάρχει πολυιδιοκτησία με τον ΠΑΟΚ και τους ακρίτες. Η συζήτηση για το πρώτο σκέλος ολοκληρώθηκε λίγα λεπτά μετά τη μία. Η συζήτηση για το δεύτερο λίγα λεπτά μετά τις 5 και από εδώ και πέρα θα πάρουν σειρά τα επωμνήματα των εμπλεκόμενων. Αυτά η ΕΑ θα τα περιμένει μέχρι την επόμενη Πέμπτη, ενώ στις 27 Ιανουαρίου θα έχουμε νέα συνεδρίαση, μετά το τέλος οποίας θα έχουμε και την απόφαση της Επιτροπής Επαγγελματικού Αθλητισμού. Σε ό,τι αφορά τα όσα έγιναν, η Ξάνθη υποστήριξε ότι όλα είναι κανονικά, αλλά αν έγινε κάποια παρατυπία θα ήταν εκ παραδρομής. Οι ακρίτες, για παράδειγμα, υποστήριξαν ότι είχαν ενημερώσει τηλεφωνικά τη γραμματεία της ΕΑ για τη μεταβίβαση των μετοχών, με την Επιτροπή όμως να αρνείται κάτι τέτοιο. Ο ΠΑΟΚ επίσης υποστήριξε ότι δεν εμπλέκεται στην όλη υπόθεση και πως δεν υπάρχει καμία περίπτωση πολυιδιοκτησίας, ενώ ο Ολυμπιακός υποστήριξε το αντίθετο. Όπως και να έχει, η σειρά πλέον παίρνουν τα επωμνήματα που θα πρέπει να κατατεθούν ως την επόμενη Πέμπτη και στις 27 του μήνα αναμένεται η απόφαση για να κλείσει η συγκεκριμένη υπόθεση ή για να ανοίξει νέος κύκλος αντιπαραθέσεων, καταγγελιών και τα σχετικά. Κατά την αποχώρησή της, η Ειρήνη Μαρούπα, μέλος της Επιτροπής Επαγγελματικού Αθλητισμού, τόνισε: «Ολοκληρώθηκε η συζήτηση, τα επωμνήματα γραπτός την άλλη Πέμπτη. Μετά θα γίνει διάσκεψη για την απόφαση. Έχουν ζητηθεί έγγραφα. Δυστυχώς αποχώρησαν τη μέρα και η Βελτέρα και δεν μας απάντησαν». Μετά την εκδίκαση της υπόθεσης, η ΠΑΕ ΠΑΟΚ εξέδωσε ανακοίνωση στην οποία μιλούν για άγνοια του Ολυμπιακού για το ιδιοκτησιακό καθεστώς του ΠΑΟΚ και ισχυρίζεται ότι κατέρευσε η σκευωρία που επιχειρήθηκε να στηθεί τον τελευταίο μήνα. «Γέλιο προκάλεσε τον ΠΑΟΚ η άγνοια των ανθρώπων στον Ολυμπιακό για ένα βασικό θέμα, όπως η μεταχική σύνθεση της ΠΑΕ ΠΑΟΚ, τρομάρα τους, και ότι ανήκει στην Κυριακή Σαββίδου και τους γιους Ιβάν Σαββίδη, κάτι που φυσικά είναι γνωστό της ΠΑΣΗ. Ο Ιβάν Σαββίδης είναι ο πρόεδρος της ΠΑΕ ΠΑΟΚ, ο διοικητικός της ηγέτης και ο πατριάρχης της ασπρόμαυρης οικογένειας, πέραν της δικής του, όσο και αν θέλουν τα ερυθρόλευκα παπαγαλάκια να παρουσιάσουν τα δικά τους παραμύθια. Μόνο από αυτά πλέον αποδείχθηκαν περίτρανα ότι δεν έχουν δράκο. Σήμερα κατέρευσα χάρτινος πύργος σκευωρία που επιχειρήθηκε να στηθεί τον τελευταίο 1,5 μήνα». Στον Ολυμπιακό λένε ότι η ανακοίνωση του ΠΑΟΚ αποτελεί ένα δείγμα ότι οι άνθρωποι του δικεφάλου βρίσκονται σε σύγχυση, καθώς ουδέποτε ισχυρίστηκαν τα παραπάνω. Τα είπαν οι δικηγόροι του ΠΑΟΚ. Από την πλευρά του, ο μεγαλομέτοχος της ΠΑΕ Λάρισας, Αλέξης Κούγιας, επιτέθηκε στους Πανόπουλο, Πιαλόγλου και Σιγελίδη με αφορμή το γεγονός ότι δεν έδωσαν το παρόν στην εκδίκαση της ΕΑ που αφορά την πιθανή πολυδιοκτησία Ξάνθης ΠΑΟΚ. «Είναι δυνατόν να είσαι ιδιοκτήτης μιας ΠΑΕ, να κινδυνεύει η εταιρεία σου με εξαφάνιση και να μην πηγαίνεις στην Επιτροπή Επαγγελματικού Αθλητισμού για να δώσεις τον αγώνα της ζωής σου και να απαντήσεις σε όλες τις ερωτήσεις των συκοφαντών σου και να τους ξεφτυλίσεις κατά πρόσωπο?» Λοιπόν, θα έχει και συνέχεια αυτό το σύριαλ. Να πάμε τώρα στα αγωνιστικά. Νίκο, Ολυμπιακός εύκολα 4 την Καλαμάτα για το κύπελο. Εκεί όλα τα βλέμματα έπεσαν πάνω στο Φορτούνι. Το καλό για τον Ολυμπιακό είναι ότι είναι πρώτος και παρέμεινε πρώτος παρά την απουσία όλους αυτούς τους μήνες του Φορτούνι. Τώρα επιστρέφει. Προσωπικά μου άρεσε και ο Λοβέρα, έχει κάνει δύο ωραία γκολ. Θα μου πεις εύκολος αντίπολος Καλαμάτα, αλλά από κάποια μάτς βλέπεις. Δεν ξέρω τώρα ποια είναι η δική σου γνώμη, τι σου άρεσε, τι δεν σου άρεσε, αν κρατάς κάτι. Δεν δίνω μεγάλη σημασία, διότι ο Φορτούνης δεν είναι Μέση. Ναι. Δηλαδή, αν φύγει ο Μέση δηλαδή, από την Μπαρτσελόνα, πρέπει να διαλύσει η Μπαρτσελόνα. Ναι. Δεν το καταλαβαίνω αυτό το πράγμα. Ή άμα φύγει, ξέρω εγώ,
ο καλός, ο Σέντρο Φόρ, ξέρω εγώ, της Ρεάλ Μαντρίτης, πρέπει να διαλύσουν οι ομάδες. Mm-hmm. Τι είναι ο Φορτούνιο. Φορτούνιος τραυματίστηκε, είναι πολύ καλός παιχταράς, γρήγορος όλα με μπάλα, πόντια, γκολ όλα. Θα γίνεις καλά να μπεις να παίξεις, τίποτα άλλο. Αν δεν γίνεις καλά, έχουμε τον Βαλμπουενά, πάμε πρώτοι. Ναι. Δεν χαλάς ο κόσμος, mm-hmm. ή θα πας δεύτερος, ή τρίτος, ή τέταρτος, αν δεν έχεις καλή ομάδα. Εδώ στον Ολυμπιακό έχω πει ότι περνά ο μεγαλύτερος πρόεδρος όλων των εποχών για μένα, ναι. Βαγγέλης ο Μαρινάκης. Δεν αφήνει ποτέ τον Ολυμπιακό. Πολύ σωστά είπε σήμερα και ο Γιάννης ο Πολυκαντριώτης ότι κύριε, αν τον δώσει με 20 εκατομμύρια στην Νάπολη. Και το Τζιμίκα, ε. Και το Τζιμίκα. Τέρμα. Από εκεί και πέρα θα σου πάρει πάλι παιχτάρα δύο φορές Τζιμίκα και τρεις φορές Τζιμίκα. Mm-hmm. Και μετά ο Κούτρης για μένα είναι και πολύ καλός μπακ παίχτης. Από εκεί και πέρα θέλω να σου πω ότι σαν Μαρινάκης δεν κοιτάει τον εαυτό του ή μόνο τον Ολυμπιακό. Βοηθάει και το παιδί. Ναι. Το παιδί θα πάρει μεταγραφή, θα πάει. Θέλει να πάει ο ίδιος, να πάρει και λεφτά, να παίξει σε ένα ξένο πρωτάθλημα. Ιταλικό πρωτάθλημα είναι. Δηλαδή έχει όλα τα καλά. Βοηθάει φτωχούς, βοηθάει τα πάντα. Την ψυχή του δίνει ο Μαρινάκης. Τον Ολυμπιακό τον έχει. Κύριε, έφυγε ο Τζιμίκας, θα πάρω μπάκαρο. Mm-hmm. Ή έφυγε ο Τάδε, θα πάρω παίχτη. Ναι. Έχει όλα αυτά τα προσόντα ο Ολυμπιακός με τον Βαγγέλη τον Μαρινάκη. Και είναι και άνθρωπος. Σου λέει, κύριε, το παιδί μπορεί να θέλει να κάνει μια σαντιοδρομία παραπάνω, κάτι. Να αφήσει, να πει, έπαιξα και στο Ιταλικό πρωτάθλημα. Ή δεν πήγα και δεν έπιασα τίποτα. Εγώ το βλέπω, σου λέει ο άνθρωπος, και σαν άνθρωπος. Και σαν παίχτη, ωραία, τον αναπληρώσω, αλλά και σαν άνθρωπος. Ναι. Έχει πολύ καλό. Ο Μαρτίνς, μετά το μάτς με την Καλαμάτα, ναι. ονομάτισε 5 ή 6 παίκτες βασικοί του Ολυμπιακού, οι οποίοι ενδιαφέρουν μεγάλες ομάδες ευρωπαϊκές. Ναι. Είπε για τον Σεμέδο, είπε για τον Ομάρ. Ποιος το είπε αυτά? Ο Μαρτίνς. Α. Είπε για Σεμέδο, για Ομάρ, για Ποντένσε, για Τσιμίκα και για Σισε, αν δεν κάνω λάθος. Μάλιστα. Τέλος πάντων, συμβαίνει όμως να 4-5 παίκτες βασικοί του Ολυμπιακού να ενδιαφέρουν μεγάλα κλαμπ της Ευρώπης. Αποκλείται να φύγουν όλοι, έτσι, αποκλείται να πουληθούν όλοι. Για μένα μεταξύ μας, ναι, μεγάλα κλαμπ στην Ευρώπη, ναι, είναι από Αγγλία αρχίζει. Ναι. Αρχίζει από Μπαρτσελόνα, Ρεάλ Μαντρίτη, μεγάλες ομάδες, mm-hmm. κτλ. Τώρα να φύγεις, να πάει να παίξεις στην Νάπολη, ναι, όπως είναι η Νάπολη, παίζεις. Είναι δέκατη. Δηλαδή ο Ολυμπιακός, αν παίξει με την Νάπολη στο Καραϊσκάκη, θα της κάνει 3 γκολ για πλάκα. Ναι. Εγώ έτσι το βλέπω. Mm-hmm. Τι είναι, στηρίζεται στο Μανολά, ο Μανολάς ένα άλμα έχει, μπάλα πολύ δεν ξέρει, στόπερ και μια ταχύτητα. Ναι. Θέλω να σου πω. Και ένα Γκατούζο στον πάγκο. Ναι, μπράβο. Και ένα Γκατούζο στον πάγκο, ο οποίος πέρασε τον Όφη και γέλαγε όλη η Κρήτη μαζί του. Γέλαγε όλη η Κρήτη, πέρασε από τον Όφη. Το θυμάμαι, το θυμάμαι. Απαράδεκτος, πράγματα φοβερά. Λοιπόν, θέλω να σου πω, δεν είναι. Ποντένσε. Τίποτα δεν είναι παίχτες. Μεταξύ μας τώρα, μεταξύ μας. Ναι. Δεν κάνουν. Αναπληρώνονται. Τώρα είναι δυνατόν, τώρα εγώ σου λέω τώρα Manchester City, Manchester United, πώς τη λέμε μετά, είναι Arsenal. Πιο κάτω είναι Arsenal, ναι. Arsenal, ναι. Έχει όνομα μεγάλο, ναι. Πας στην Arsenal, ναι. Chelsea, στην Arsenal. Liverpool, ιστορίες τώρα, μπορεί να πάει απ' έξω ποτέ σε κι αυτοί. Όχι. Ούτε την πόρτα δεν περνάνε, Γιάννη. Ναι. Και αν θα πάνε, μπορεί να πάνε διαβάθμιση ομάδες. Mm-hmm. Παιχτάκια. Ναι. Παιχτάκια, ποτέ σε και τέτοια, είναι να φύγω από την Πορτογαλία να ξαναπάω στην Μπράγκα. Ή να πάω. Τι να λέμε. Mm-hmm. Και Μπενφίκα ακόμα, και Sporting Λισαβόνος, τους βλέπω, γυρνάω τα κανάλια, mm-hmm. να δω, θα πάει τελευταίο δεκάλεπτο αν τελειώσει αυτό το βάσανο. Δεν είναι ποδόσφαιρο, mm-hmm. και το πορτογαλικό. Mm-hmm. Και δεν βγάζει και τους μεγάλους παιχταράδες. Που έβγαζε στο παρελθόν. Άρα μας λες ότι αναπληρώνονται και εύκολα και ο Τσιμίκας και ο Ποντένσε. Ποιος Τσιμίκας τώρα μου. Ναι. Ποιος Τσιμίκας. Εδώ βγήκε ο συγχωρεμένος Ρωσίδης Μουράτης, που ο Ρωσίδης έκανε τα 100 μέτρα 9-9. Ήθελε 15 σαν κι αυτούς. Ναι. 15. Αλλά γεννηθήκανε σε λάθος εποχή.
Θέλω να πω ότι τώρα θα παίζανε έξω σε μεγάλα. Εγώ μιλάω και έτσι γιατί έχω δει όλοι οι ομάδες. Ολυμπιακό, Παναθηναϊκό, ΑΕΚ με τους παικταράδες. Ναι. Πάω με Κούδα, Τεζανίδη, Αποστολίδη, Γκουερίνο και ούτω καθεξής. Άντε, να πει τώρα την ΑΕΚ, θα έχω πει 150.000. Τα έχουμε πει, ναι. Μανουηλίδης, Κουντούρης, Πατάκας, Κανάκης, Ηλίας Παπαγεωργίου, Πούλης Παπαθεοδόρου, άσε με τώρα. Τι να αρχίσει, Ολυμπιακό, Ρωσίδη, Μουράτη, Κοτρίδη, Χαβ, Μπέμπι. Τι να σου πω, δηλαδή, να σφίγει το καφάσι. Ναι. Άρα... Να σφίγει το καφάσι. Ναι. Αυτοί οι παίκτες τώρα είναι... Κώστα, εσύ τι λες. Να πούμε ότι δεν έχει κλείσει. Ίσα-ίσα, κατά διάρκεια της ημέρας, μάλλον έτεινε προς το να ξεφουσκώνει το θέμα της πιθανής μετακίνησης του Τσιμίκα στην Νάπολη, αλλά ποτέ δεν ξέρεις. Είναι και παιχνίδια μάνατζερ αυτά. Μπορεί εκεί που φαίνεται να χαλάει να γίνει και εκεί που φαίνεται να γίνει να χαλάσει. Από ποιον χαλάει τώρα? Ότι κάνει πίσω η Νάπολη, γιατί είναι να δεν φεύγει, δεν θα φύγει τελικά το αριστερό μπακ που έχει. Οπότε σου λέει ότι αν δεν φύγει, δεν χρειάζομαι παίκτη να τον αντικαταστήσω. Τώρα εκεί. Ναι. Έτσι λένε. Η γνώμη μου. Ναι. Πρέπει να έχει μεσολαβήσει ο Μανολάς. Δηλαδή. Ο Μανολάς δεν θέλει να έρθει πάλι Έλληνας παίκτης εκεί. Δίπλα του. Και να παίξει με πιο μέτριος. Για να σου πει πτήκες. Οπότε μπορεί να τους είπε, κράτα τον μπακ που έχουμε, δεν έχει τη διαφορά, δεν κάνει. Να είναι μόνος του, να λέει παίξα στην Ιταλία, δεν μπόρεσε να πάει ο Τζιμίκας, ο Αλβοβίδα κτλ. Έχουν και τέτοια παρασκήνια, Γιάννη. Ναι. Εσύ οπότε, τα έχει δουλέψει, τα ξέρει. Στο τέλο, άμα πάει και του πει ότι ο μπακ είναι έτσι, τον ξέρω, κάνω ράνο, σου λέει: δώσουμε και αυτά τα λεφτά να κάνει πίσω η Νάπολη. Ναι. Τι προκέρδο. Ναι. Έλα. Συνήθω οι αριστεροί μπακ που είναι και παιχνίδε, όπω ο Γιαννούλη, όπω ο Λίνο, ο παλιά ο Τουπάου, όπω πολύ έτσι σύγχρονοι μπακ. Έχει Ολυμπιακό, εγώ σου λέω μετά από. Τον Βαμπακούλα, μπακαριστρό, κάνε 11%. Φεκτάρα. Σάρωνε. Και προσόντα υψηλός. Ναι. Ναι. Κοίταξε Γιάννη, αυτός έχει ένα πλεονέκτημα έναντι των άλλων. Στο μαρκάρισμα είναι πολύ καλός. Δηλαδή, πάει κοντά στο αυτό που θέλει ο Αλέφαντος από τον Μπακ, κοντά, πολύ κοντά στον Τσάντο Μπίτ. Δηλαδή, ο Γιαννούλης μπορεί να του σκάσει μια τρίπλα να του φύγει ο Εξτρέμ πιο εύκολα. Ο Τζιμίκας έχει βελτιώσει πολύ, τον παρακολούθησα σε πολλά παιχνίδια στην Ευρώπη. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ. Αλλά από την άλλη μεριά ο Κούτρης μπορεί να τη βγάλει. Mm-hmm. Αλλά πρέπει να βελτιώσει το αμυντικό κομμάτι ο Κούτρης. Ο Τζιμίκας μου έκανε εντύπωση, εδώ το συζητάμε και με τα παιδιά κτλ. Ότι ρε παιδί μου, το αμυντικό κομμάτι αριστερού μπακ και χνίτη συνήθως δεν είναι καλή στα αμυντικά καθήκοντα τόσο πολύ. Ο της Ρεάλ, όπως το λένε, ο Μαρτσέλο και τα λοιπά. Ναι, Μαρτσέλο. Αυτός βλέπω και είναι πολύ κοντά στον αντίπαλο, όπως μας έχει πει ο Νίκος, όπως είχε το Ζίβκα κοντά, τους Μπακ, πολύ κοντά, Βέλες ρε παιδί, με τον πνίγει. Κάποια στιγμή με τον, με ποιο μάτς ήταν, δεν θυμάμαι, με τον Παναθηναϊκό, τον Μπουζούκι τον διέλυσε, κάποια στιγμή τον βγαίνει ο Μαρτσέντα από εκεί, πάει να κλείσει μέσα, το βλέπω τον Τζιμίκα κοντά, πολύ κοντά του κάνει ένα φάουλ και πήρε την μπάλα μετά και μ' άρεσε πολύ, πάρα πολύ. Mm-hmm. Τώρα από εκεί και πέρα... Ωστόσο, ο Νίκος μας έχει πει... Δηλαδή, ρε Κώστα, με συγχωρείς. Άμα κόψει την μπάλα ο μπακαριστερό, όπως το λέμε, του ΠΑΟΚ... Ο Γιαννούλης. Το θυμηθήκα ένα στο Γιαννούλη. 60 χρόνια να περάσουν, ρε. Τι θα λες, έχω μπακ το Γιαννούλη. Έχω μπακ το Γιαννούλη. Εδώ περνάνε 40 χρόνια και θα λες, έχω το Βεϊρίνια. Είχα το Σαράφι, τον Κούδα, τον Αποστολίδη. Τι λες, παίχτες. Τι θα λες τώρα το... Εγώ το ξεχνάω να πω και το όνομά του, άσε με τώρα. Αυτά μπακάκια, ρε. Α, το Βεϊρίνια όμως τον παραδέχεται. Βεϊρίνια παίχτης. Ναι. Βεϊρίνια είναι παίχτης. Και ξέρουμε, έχει τα πόδια του. Χτυπήθηκε και τα λοιπά. Αλλιώς είναι καλός παίκτης. Mm-hmm. Είναι καλός παίκτης. Και βλέπεις, με τόσα που τραβάει, περνάει. Κρατάει. Βέβαια. Και... Αλλά οι άλλοι τώρα είναι...
Δραματική κατάσταση. Να σε ρωτήσω κάτι, Νίκο, γιατί είναι και στο ρεπορτάζ του ΠΑΟΚ αυτό. Ναι. Επειδή ο Γιαννούλης είναι τιμωρημένος τώρα. Ναι. Καλώς ή κακώς έχει βγάλει 27 μάτς σερί. Λέγεται, ο Κώστας λέει όχι. Ακούγεται ότι μπορεί να γυρίσει το Βιερίνια έστω για ένα μάτς αριστερό μπακ. Εσύ θα το έκανες ή θα έβαζες κάποιον άλλον παίκτη, όχι το Βιερίνια, πλέον μπακ. Προπονείς και τέτοια. Εκτός αυτό, αλλά ο Βιερίνια παίζει μπακ αριστερό. Θα στην έβγαζε μια φορά. Όχι, παίζει, έπαιζε συνέχεια. Έπαιζε χρόνια, ναι, αλλά τα τελευταία παίζει εξτρέμ. Στον ΠΑΟΚ εννοώ τώρα δύο χρόνια. Δεν όμως τον βάζει εκεί, τέλος. Ναι. Για το ανέβασμα. Εγώ. Ναι. Τηλέφωνο. Είμαι προπονητής. Ξέρεις, ο Γιαννούλης χτύπησε, διάπαιξε, εντάξει. Άντε, γεια. Βιερίνια. Και το ίδιο και καλύτερα. Μην κουράζεις. Ναι. Μην κουράζεις. Αυτοί οι παίκτες σου λέω είναι... Άσε. Ναι. Δηλαδή... Ενώ ο άλλος είναι γκαραντή. Ο Βιερίνια. Έλα, ναι, καλός παίκτης μόνο. Έχουν προσωπικότητα, έχει παίξει χρόνια εξτρέμ με μπακ. Όπου θες παίζουν, καταλάβεις. Για τον Γιαννίλ τον ΠΑΟΚ τον βάζεις στην ίδια εξίσωση και τον Τσιμίκα ή θεωρείς τον Τσιμίκα καλύτερο? Τα ίδια. Ωραία. Εμένα αυτοί οι παίκτες μεταξύ μας τώρα, δεν μ' αρέσουν. Ναι. Δεν μ' αρέσουν, πάει. Επειδή έχεις δει αυτούς που έχεις δει ή γενικά οι συγκεκριμένοι? Δεν μ' αρέσουν, δεν μ' αρέσουν. Δεν έχουν προσόντα για μεγάλα πράγματα. Είναι πολύ στεγνή, αδύνατος, τον τρακάρεις, δεν κολώνεις. Όσο και σκληρός να είναι, μπορεί να γίνει και ο αντίπαλος. Ναι. Δεν είναι να αφήσουν εποχές στην ομάδα σου που θα παίζουν. Κατάλαβες. Ναι. Δεν αφήνουν αυτές εποχές. Με ρωτάει ο Γιώργος Ακουστικό για τον Μουράτη. Ο Μουράτης. Ναι. Με αυτό να, τι δουλειά έχει? Αυτό λέω. Μουράτης μόνο. Μπακ δηλαδή να είναι... Ο Μουράτης ήταν μπακάρα. Ναι, τάβρος. Δούλευε στο λιμάνι και δεν είχε και τέτοια. Κατάλαβα. Δούλευε στο λιμάνι, έφευγε και πήγε στην προπόνηση και πέταγε. Ρωσίδης Μουράτης ήταν μπακάρι. Mm-hmm. Δεν πέρασαν άλλοι στην Ελλάδα σαν και αυτούς τους δύο. Ναι. Δεν πέρασαν. Δηλαδή, Βαμβακούλας, το Ρωσίδης... Βαμβακούλας πέρασε, παιχταράς, να αναπληρώσει. Το Ρωσίδης στα καλά του. Μαζί. Άστον το Ρωσίδη. Βαμβακούλας. Το Ρωσίδης, δεν τον θυμάται κανένας, Γιάννη. Σεϊταρίδη του Παναθηναϊκού. Μπακάρα. Μπακάρα. Αντρέου. Σεϊταρίδης Αντρέου. Μπακάρα. Το Αντρέου Μπακάρα, δεξί. Μπακάρα, σου λέω εγώ. Πιο παλιά ήταν Κουτζίδης, Αλούπης. Ξέρεις τέτοιοι, παίχτες, παιχταράδες, περνάγαν. Από εκεί το Μάζο, ιστορίες, είχαν μεγάλη μπάλα. Ήταν παιχταράδες αυτοί. Άλλο. Το μόνο να σου πω, δηλαδή, η ΑΕΚ έξω δεξιά Μανουλίδης, ένα εξτρέμ 11% τριπλέρ Μπουκαδόρος, μέσα δεξιά Κανάκη, σεντρεφόρο Παπαγεωργίου, μέσα αριστερά Πατάκας, έξω αριστερά Κουντούρης. Ξέρεις τι επίθεση ήταν αυτή. Χαμός. Πούλης Παπαθεοδόρου τα μπακ. Παραγιώσει ιστορίες, να πηγαίνει Καμουρατίδη, πηγαίνει στην Άγια να μπαίνει. Τώρα δεν είναι. Βάλε και έναν ιστορίδη δεν μέσα. Δεν είναι τίποτα όσο να παρουσιάσουν οι άλλοι τίποτα. Εμένα μου αρέσει. Ναι. Πολύ πιο δεμένη ομάδα. Ναι. Με καλούς παίχτες. Από αυτούς μπροστά τους παίχτες ο Ατρόμητος Περιστερίου, με δεμένους παίχτες. Με Μανούσο Βέλιο, Βέβαια. Βέβαια. Τώρα, δεν είναι τίποτε το μεγάλο Μανούσο Βέλιο. Αλλά έχουν τα μπακ τους, έχουν τα σέντρε μπακ, ξέρω εγώ. Το ίδιο στυλ. Και αυτοί, το ίδιο στυλ είναι. Ναι. Το κατάλαβες. Δηλαδή, δεν ξεπερνάνε οι άλλοι τόσο πολύ τους παίκτες αυτούς, ας πούμε, κάτι καλούς που έχει και ο Ατρόμητος. Mm-hmm. Δεν ξεπερνάνε. Δηλαδή, ο Βέλιος δεν είναι ο μεγάλος σέντρεφορ να μπορέσει να παίξει, γιατί δουλεύει μες στην περιοχή μόνο, να πάρει μια κεφαλιά, να πεταχτεί. Δεν έχει. Ο σέντρεφορ πρέπει να έχει την μπάλα, την πύρα τρίπλα μπουκάρις. Αναστόπουλος. Ξέχασα να τον πω. Ναι. Παιχτάρα. Έπαιρνε την μπάλα από τον Πανιόνιο απ' όλα, μπαμ, να τριπλάρει ένα, δύο, τρεις, να μπει στα δίκτυα. Γρήγορος όλα. Δεν πιανόντουσαν αυτοί οι παίχτες που είδαμε τις εποχές εκείνες, με Τζόρτζεβιτς εξαριστερά, με αυτούς, Γιακόπουλος εξτρέμ δεξιά, άλλοι. Και άλλοι που περάσαν, ο Γκαϊτατζής πέρασε μπακ δεξί. Ο Κώστας φωνάζει, γιατί άλλο πράγμα στο μυαλό του, ρωτάει για Θωμά Μαύρο. Τον? Για Θωμά Μαύρο. Επεκταράς. Δεν έχει, είναι κομπλεξάριστος ο Αλέφαντος. Άλλο το τι έγινε στη δύση της καριέρας του. Ο Μαύρος ήταν επεκταράς. Γκολτζής, αυσόνομα. Ναι.
Μεγάλη εποχή. Βέβαια. Λοιπόν, κύριε, αν και ο κύριο έτοιμο, έλεγα να δούμε αυτό το βίντεο που μα έχει φτιάξει ο Αβραμίδη. Επαναλαμβάνω, δεν έχουμε πάει πάρα πολύ πίσω. Έχουμε πάει από το 80 και μετά. Αναστόπουλο Μητρόπουλο. Και μετά έχουμε Καραπιάλη Προτάσοφ, Τζοβάνι Ριβάλντο, Τζιμπούρ Μήτρογλου. Να δούμε αυτά τα δίδυμα για τους φίλους του Ολυμπιακού και όχι μόνο και να τα σχολιάσουμε μετά. Για πάμε. Διαχρονικά στην ιστορία του Ολυμπιακού υπήρξαν πολλοί ποδοσφαιριστές στάρ που έγραψαν ιστορία με την Ερυθρόλευκη. Παίκτες που έχουν μείνει στην ιστορία για τα κατορθώματά τους. Πολλές φορές όμως υπάρχουν και παίκτες που ένας ταιριάζει με τον άλλον και μαζί αποτελούν εξαιρετικά δίδυμα. Όπως στο παρόν ο Ματιέ Βαλμπουένα με τον Γιούσεφ Ελ Αραμπί, τον οποίο η συνεργασία είναι παρομοιώδης. Ο Γάλλος κερνάει ασίστ στο Μαροκινό και αυτό στέλνει τη στρογγυλή θεά συστημένη στα δίχτυα και το έχει κάνει 18 φορές, 6 εκ των οποίων από ασίστ του 35χρονου. Στο παρελθόν, ένα από τα πιο γνωστά δίδυμα ήταν αυτό του Νίκου Αναστόπουλου με τον Τάσο Μητρόπουλο. Ένα δίδυμο στις αρχές της δεκαετίας του 80, εξαιρετικό, με πολλά γκολ, πρωταθλήματα, τίτλους γενικά. Ωστόσο και αρκετή ίντριγκα η οποία οδήγησε σε συγκρούσεις. Γνωστού κατά μέτωπο μπαίνει με στην περιοχή το πλάι για θέση σουτάρι και ένα πολύ ωραίο γκολ που σημειώνει ο Μητρόπουλος. Μητρόπουλος προσπαθεί και κάνει μόνος του την επίθεση ο ψηλός. Πλασάρι το σαργάνι και γκολ. 2-0 Ολυμπιακός στο 18ο λεπτό του δεύτερου μέρους με προσωπική προσπάθεια του Τάσου Μητρόπουλου. Στο κόρνερ εκτελεί ο Λιτοσέγκο στο πίσω δοκάρι. Ο Βλάχος στην κεφαλιά. Αναστόπουλος στο ψαλιδάκι. Και ένα εκπληκτικό γκολ, ένα θαυμάσιο γκολ από τον Νίκο Αναστόπουλο. Ναόμινας Χατζηδής που θα βγάλει την σέντρα κεφαλιά από τον Αναστόπουλο και είναι το 1-0. Είναι χρυσή αλλαγή για τον Ολυμπιακό. Το έτερο δίδυμο είναι αυτό των Όλεκ Προτάσοφ και Βασίλη Καραπιάλη. Στις αρχές της δεκαετίας του 90 οι Ερυθρόλευκοι έκαναν σπουδαία μεταγραφή φέρνοντας έναν παίκτη παγκοσμίου βεληνικούς, τον Ουκρανό Άσο από την Δυνάμο Κιέβου. Παρότι ήταν άλλοι δύο Σοβιετικοί, ο Γιούρι Σάβιτσεφ και ο Γκενάντι Λιτόφτσενκο. Η διοίκηση Σαλιαρέλη όμως έκανε και ένα σπουδαίο δώρο στον Ολυμπιακό εκείνη την εποχή, φέρνοντας τον Βασίλη Καραπιάλη ως μια από τις πιο ακριβές μεταγραφές εν Ελλάδη. Προτάσοφ και Καραπιάλης χάρισαν στιγμές μαγείας στον ερυθρόλευκο κόσμο, αλλά μόλις ένα κύπελο. Τα προβλήματα τα οποία υπήρχαν ήταν πολλά. Παλιά από τον Λιτοφτσέκο για τον Προτάσοφ. Να ο Προτάσοφ. Σε καλή θέση ο Προτάσοφ και είναι το 2-0. 2-0 λοιπόν από τον Όλεκ Προτάσοφ, τον Ουκρανό. Τελείω ο Λιτοφτσέκο σκαφτά. Η κεφαλιά που προσπάθει να γίνει και τον γκολ από τον Όλεκ Προτάσοφ. Πάμε στο βραζιλιάνικο δίδυμο μαγείας. Τζιοβάνι Ριβάλντο. Παίκτες στην κυριολεξία παγκόσμιας εμβέλειας που ήρθαν στο μεγάλο λιμάνι και με τη λάμψη τους έδωσαν πολλά και σημαντικά πράγματα στην ερυθρόλευκη οικογένεια. Τίτλοι, διακρίσεις. Καστίγιο Ριβάλντο, Τζιοβάνι, χάθηκε η μπάλα. Ριβάλντο, Τζιοβάνι, τι γίνεται, έχει Καστίγιο γκολ. Φοβερικό γκολ για χειροκρότημα ανεξαρτήτως. Ποια ομάδα το πετυχαίνει και ποιο παδί το χειροκροτούν. Last but not least, το δίδυμο του Αριέλ Ιμπαγάσα με τον Ράφικ Τζιμπούρ. Την πρώτη χρονιά του Τζιμπούρ στον Ολυμπιακό, ουσιαστικά ολοκληρωμένη, καθώς την προηγούμενη είχε έρθει από την ΑΕΚ τον Ιανουάριο, οι δύο ποδοσφαιριστές συνεργάστηκαν άψογα, ο Τζιμπούρ σκόραρε 20 γκολ, ενώ κάποια από αυτά ήταν ασίστ του Ιμπαγάσα. Λοιπόν, επιστρέψαμε. Πάμε στο δεύτερο ημίωρο της εκπομπής, Νίκο. Πάμε. Έχουμε κολαγόνο και τσάμπιον. Είναι πολύ ωραία. Κάνω πολύ καλό στον οργανισμό. Εγώ κάνω 4 χιλιόμετρα την ημέρα, κοιλιακά, τα πάντα όλα. Και είναι
ωφέλιμο στον οργανισμό. Είναι μεγάλη δουλειά αυτό. Σας το λέει ο Αλέφαντος. Μετά, να πάρουμε αυτοκίνητο. Γιατρούς. Έτσι. Πρέπει να κάνεις εξετάσεις καρδιολόγος. Χλωροκώστας. Ένας από τους καλύτερους στην Ευρώπη. Είναι φοβερός στον Νίμιτς. Τρομερός καρδιολόγος. Θα κάνεις το ξεκάψω ένα χρόνο. Ουρολόγος. Σπύρος Μαρτίνης. Ιαστό Τζένεραλ. Τρομερός. Τον προστάτη, τον κοιτάς. Ο άνθρωποι είναι μεγάλη δουλειά από αυτά τα θέματα. Είναι λοιπόν τρομερός. Ιασό general. Μετά έχεις το η Λάμπρου είναι Λάμπρου. Η οποία θα σου πάρει. Βασικό και αυτό, γιατί πολλοί κόσμος φοβάται να πάει. Φοβερή, δεν φοβάται, δεν πονάς καθόλου. Πας στη Λάμπρου, Λεωφόρο Αλεξάνδρας, απέναντι από το... Από το Νάριο Πάγο, όπως λέει ο Γιάννης, πολλοί φοβόνται. Ναι, σε... Ούτε καταλαβαίνεις. Η Λάμπρου είναι απίθανη σε αυτά. Ναι. Μετά, πάμε στα αυτοκίνητα. Έχεις να περάσεις από Κταίο. Κόμβος Κταίο, κύριε Αντώνη στο Μαρούσι. Τρομερός ανάνθρωπος, τρομερή σαν επιχείρηση, τέλεια μηχανήματα, γρήγορη εξυπηρέτηση, φοβερός. Λοιπόν, είναι στο Μαρούσι, στο δαχτυλίδι, μόλις τρίβει στο δεξί σου χέρι. Ανεβαίνοντας απάνω, να στρίψει έτσι στο δεξί σου χέρι, θα το δεις. Κύριε Αντώνης, η διευθυντής είναι τρομερός. Και μετά έχουμε συνεργείο. Κώστα Καριώτη, Λάμπρου Κατσόνη. Mm-hmm. Ο μέση των συνεργείων είναι. Ναι. Ασύλληπτος. Μπαμ, μπαμ. Θες να το φτιάξει, μπαμ, θα σε φτιάξει. Ναι. Θα στο δώσει έτοιμο και τίμη όλη αυτή η ηθικότατη. Mm-hmm. Και τελευταία πιο. Γιάννης Κοτρότσος. Μπράβο. Ένας Γιάννης Κοτρότσος. Πρέπει να μας ακούει στην Κατερίνη. Άνοιξε. Όπου να είναι, ανοίγουμε. Όπου να είναι, εντάξει. Γιάννης Κοτρότσος, όπου αμερικάνικη εταιρεία, επί στραγαλίδες, επί καλαμίδες, επί αγκονίδες, τερμενόμενες ζώνες στη μέση, τρομερές αμερικάνικη εταιρεία σε όλη την Ελλάδα, μέχρι τα Σκόπια έχει φτάσει κτλ. Εδρεύει στην Κατερίνη, είναι ο Γιάννης Κοτρότσος, εξαιρετικός, φοβερός ανάνθρωπος. Λοιπόν, και Παναθηναϊκός. Και πάμε στον Παναθηναϊκό. Γιγάντα. Πανηγυρίσαμε μια πρόκριση επί του ΠΑΣ Γιάννενα. Εντάξει, ομάδα Β' Εθνικής. Αλλά ήρθε μια πρόκριση που ο Παναθηναϊκός ήταν πίσω στο σκορ 1-0. Το ακυρώθηκε ένα γκολ κανονικό. Στο δεύτερο ημίχρονο το έκανε 3-1. Τώρα, είχαμε στο τέλος και το Δόνι να... προσθέσω κάτι να τελειώνω. Να μην πάντε γυρνάω πίσω. Άντε, κομμάτια να γίνει. Ολόκληρο λοιπόν, πρόλογο έκανα για τον Παναθηναϊκό. Για να μην γυρνάω πίσω. Ναι. Έχω πει πολλά λόγια και ο μεγαλύτερος πρώτος όλων των εποχών είναι ο Βαγγέλης Μαρινάκης. Και σαν άνθρωπος τρομερός. Αγγίζει τα 100 καράβια η capital συμφερόντων του ηγέτη του Τρίλου. Νέα πλοία αξίας 1,5 δισεκατομμύρια δολαρίων στο στόλο του Μαρινάκη. Ενισχύει το στόλο capital κτλ. Βαγγέλης Μαρινάκης με ναυπηγικά προγράμματα. Σύμφωνα με το ρεπορτάζ, ο Τσιλιακός Κολοσσός παρέλαβε νεόκτιστο δεξαμενόπλιο. Πρόκειται για το δεξαμενόπλιο Άκτιος και τα λοιπά, χωρητικότητας 115.000 τόνων, το οποίο ναυπηγήθηκε στην Νότιο Κορέα. Έτσι. Είναι το ένα από τα δύο αδελφά πλοία του που θα παραλάβει σε πορεία μέσα στο 2020. Το περασμένο Σεπτέμβριο ο Νάκης Όμιλος, Σάμιον και τα λοιπά, σε συμφωνία με κορεάτικο ναυπηγείο. Για την κατασκευή 10 δεξαμενοπλοίων που θα έχουν τη δυνατότητα να κινούνται και με πετρέλαιο και με φυσικό αέριο. Στη συμφωνία συμπεριλαμβάνεται όψιον για 4 επιπλέον πλοία. Το ύψος της επένδυσης ανέρχεται σε 1,5 δισεκατομμύριο δολάρια. Τα πλοία θα έχουν μεγάλη χωρητικότητα, δεξαμενές για υποθήκευση, καυσίμου κτλ. Για να μπορούν να καλύπτουν μεγάλες ποστάσεις και θα παραδοθούν μέχρι το 2022. Ο όμιλος έχει στο νερό 78 πλοία, ο αριθμός των οποίων θα ξεπεράσει τα 100 όταν θα αρχίσει να παραλαμβάνει τα νεόκτιστα. Ναι. Τα λέω αυτά γιατί είναι πρώτα-πρώτα μεγάλος άνθρωπος. Βοηθάει φτωχούς, πανφτωχούς, Αθήνα, Ελλάδα, εκκλησίες, Μητροπόλη, όλοι να τους βοηθήσει. Είναι φοβερός και σαν άνθρωπο. Τα έχει κάνει και η οικογένεια Καρατζαφέρη, δεν πάει πίσω χρόνια. Και... Απλά τώρα Νίκο λες για δεξαμενόπλια, ναι, για στόλους, ναι, για 100 πλοία. Θα σου λένε οι Ολυμπιακοί μεταγραφές θέλουμε τώρα πρόεδρε, άμα έχεις 100 πλοία. Μεταγραφές. Ναι. Δεν είναι να πάει να πάρεις τον Μέση, όχι, να τον φέρεις στην Ελλάδα, όχι, και να πάει να πάρεις ξέρω εγώ
τον Τι Στέφανο ή τον άλλο. Ναι, θέλω να σου πω, τέτοιους να τους μαζέψεις, ναι. Δεν είναι και ωραίο πράγμα. Ναι. Δεν έρχονται και όλα αυτοί. Δεν έρχονται. Δεν είναι και τέτοιο το πρωτάθλημα. Mm. Μεταγραφές θα κάνει. Αυτά που του πει ο προπονητής θα κάνει. Άμα του λέει ο προπονητής θέλω να πάρω από την Μπράγκα να παίξει, τι αν του πει. Όχι, θα σου φέρω εγώ από την Το Χασάν θέλει. Το Χασάν θέλει. Έτσι. Ναι. Λοιπόν, πάμε τώρα λίγο. Έλεγα για τον Παναθηναϊκό, για την πρόκριση. Να δούμε λίγο την εντεκάδα του Δόνη. Όχι ότι είχε εκπλήξεις, γιατί είναι η εντεκάδα που παίζει από την αρχή της σεζόν. Αυτά τα στόπερ, ένα γκολ το τρώει κάθε παιχνίδι. Εντάξει, αυτούς έχει. Το Σέγκεφελ και τον Μπούγκουρα. Ο Μπούγκουρα καλός είναι, αλλά Μπούγκουρας. Ναι. Ο άλλος ξένος χειρότερος από τον Μπούγκουρα. Ένα γκολ στο κεφάλι του Γιωδόνης. Ναι. Κάθε μάτς. Αλλά όσο κάνει ο Ίγκανσον, κάνει ο μισός Παναθηναϊκός όμως. Βέβαια. Ναι, Ίγκανσον και Γιώχανσον και δεξιά είναι καλά. Τα χαφ ανεβασμένοι Κουρμπέλης Δόνης. Τέσσερα έφαγες και εσύ από τον Άρη, τέσσερα έφαγα και εγώ από τον Άρη, αλλά ο Παναθηναϊκός κοστίζει το 1/5. Λοιπόν, πάμε να δούμε λίγο την ομιλία του Δόνη στα αποδυτήρια μετά την πρόκριση του Παναθηναϊκού επί του ΠΑΣ. Πρώτη φορά τον είδα τον Τσικουναρά τον Δόνη να κλαίει. Γιατί έκλαιγε? Τον είδα για πολύ ψυχρό τύπο. Συγκινήθηκε. Για πάμε να δούμε. Αυτός ο Σάιρο και έβαλε τα κλάματα, λέω φοβερό. Έλα, πάψε, πάμε. Θα υπάρξει sold out με τον κόσμο της ομάδας να παίρνει θέση στην κερκίδα. Λοιπόν, το έχουμε, δεν το έχουμε, ρε Γιώργο. Για να δούμε. Α, λοιπόν, πάμε. Λοιπόν, σε λίγο θα το έχουμε. Τον κατέμιασες, τον έλεγες. Γιατί έχετε βγει για καφέ και τον έχεις πληρώσει εσύ και τον λες τσιγκούν τον άνθρωπο. Είχαμε βρεθεί πριν κάποια χρόνια στο Μαρούσι. Ναι. Ήπιαμε καφέ. Μόλις ήρθε ο λογαριασμός, την κοπάνησε και τον πλήρωσε ο βοηθός. Ο βοηθός προπονητού. Καλά, εντάξει. Την άλλη φορά σου κεράσουμε δύο καφέδες. Για πάμε να δούμε το βίντεο. Απλό ένα μάτσο έχω κλάψει σαν προπονητής. Το θυμάμαι και εκείνο. Παιχνίδι Champions League ήταν. Συγχαρητήρια. Congratulations. Όχι γιατί απλώς είναι μια πρόκριση στους 8. Είναι γιατί εγώ ξέρω την προσπάθεια που κάνουμε όλοι μας εδώ. Και ιδιαίτερα δεν υποτιμώ ούτε τους προπονητές, ούτε τους φροντιστές μας, ούτε το ιατρικό επιτελείο. Αλλά οι ποδοσφαιριστές μας, επί 1,5 χρόνο, παλεύουν πάρα πολύ για να φέρουν την ομάδα σιγά σιγά εκεί που τους αρμόζει. Και η χαρά μου είναι πιο πολύ για αυτό που μας δώσατε σήμερα, πιο πολύ για εσάς. Θυμόσαστε και πέρσι. Είμαι πάρα πολύ περήφανος με τον προπονητή σας. Λοιπόν, αυτό, είμαι περήφανος που είμαι προπονητής σας. Τους έχει και μονιασμένους σαν ομάδα στα αποδυτήρια. Μάζεψε και εδώ που τα λέμε παίκτες μικρό δυνατοτήτων όλους. Ναι, ναι, ναι. Τι άλλο, δηλαδή, πού θα πας. Οι παίκτες πιο νεαρούς. Ναι, ναι. Έτσι, νεαροί παίκτες όλοι μαζί, πάρα πολύ καλά και έκτος να τερματίσει, μεγάλη δουλειά. Και τώρα να σου πω μετά και ο Ατρόμητος έχει κάνει εκπληκτική πορεία. Ναι. Πάει πολύ καλά. Ένας Σπανός Αγγελόπουλος έχουν χτίσει και ο Σπύρος μια τριάδα τίμιων ανθρώπων, ταμείος έτσι και τα λοιπά όλοι. Έχουν χτίσει Σπανός Αγγελόπουλος μια ομάδα με... Και ο Σπύρος είναι ένα τίμιο παιδί, είναι στα οικονομικά. Και εκεί που ήταν χαμηλά σε βαθμολογία τώρα είναι πάλι ισόβαθμος με τον Παναθηναϊκό στην έκτη θέση, που σημαίνει ότι μέχρι τέλος θα πάει έτσι. Είναι, την έχει κάνει και την ομάδα, τη βλέπω χαλίβδη, δυνατή, ενδιαφέρουσα, τη βλέπει στον Ατρόμητο. Ευχαριστιέσαι και θα δούμε και ρόλο μας. Παίζει με τον Βόλο μου. Παίζει με τον Βόλο, έχασε στο κύπελλο αλλά προκρίθηκε. Μπράβο. Και τώρα παίζουν για το πρωτάθλημα. Το παίζουν εδώ, δεν παίζουν. Εδώ στο Περιστέρι. Εδώ, άμα κερδίσει εδώ, θα πεταχτεί στην τετάρτη θέση. Εκεί θα πάει. Τι λες Κωστά? Όχι, τίποτα, μόνο σου μιλάω. Μα στην εκπομπή είσαι, μόνο σου μιλάει. Να το κοιτάξει αυτό. Όλα για Ατρόμητο θα τα δώσουμε τώρα. Πάντως, άμα ρωτήσει το Δόνη, ναι. Όταν τσακώθηκε με τον Γκαρσία, ο Ραυτόπουλος μόνος του πήγε απέναντι σε 1 εκατομμύριο παοξίδες.
Τους λέω είναι απατεώνα στον Γκαρσία, σαν παίκτη θα δουλεύει κανονικά. Έχει δίκιο ο Δόνης, λέω. Περπατάει, δεν το βλέπετε, είναι απατεώνα. Λοιπόν, είχα, δηλαδή, 1 εκατομμύριο παοκτήδες και εγώ μόνος μου. Δεν είναι η πρώτη φορά, συνηθισμένος είσαι. Λοιπόν, όσοι γινόταν, Γιάννη μου. Πάμε λίγο και στην ΑΕΚ, γιατί μετά έχουν να μας πει κάτι για τον Αζάρ, δεν λες. Μπράβο, μετά. Ναι, να μην αδικήσουμε λίγο την ΑΕΚ. 1-1 χθες με τον Αστέρα Τρίπολη, στο πρώτο μάτς για τη φάση των 32 του κυπέλου Ελλάδος. Χαμένο πέναλτι για τον Αστέρα. Εδώ είδαμε ένα 4-3-3 από τον Καρέρα. Ενώ τον ξέραμε ως προπονητή του 5-3-2, το έκανε 5-3-2 στην πορεία του παιχνιδιού. Και εδώ κολλάει αυτό που μας έχει πει ο Νίκος πολλές φορές, ότι μπορείς να το αλλάξεις το σύστημα κατά τη διάρκεια του αγώνα, ανάλογα με το πώς εξελίσσεται το παιχνίδι. Και εκεί φαίνεται ο καλός προπονητής. Άρα μας εδώ βγαίνει ότι μας αρέσει από την αρχή και το συνεχίζει. Ναι. Δηλαδή ο Μελισανίδης, άμα του πάρει 2-3 παιχταράδες με αυτόν, θα γίνει ωραία η ΑΕΚ. Λοιπόν, βάλε εδώ κιόλας. Ναι. Είναι ενδιαφέρον να δεις ο Μπαράλες, ένα μπέναλτι που χτυπάει. Ναι. Τι να σου πω. Δηλαδή θέλουν με βούρδουλα όλοι που βάλανε αυτόν τον παίκτη να χτυπήσει μπέναλτι. Έβαλε 2 πέναλτι με τον Όφη μια αγωνιστική πριν. Για αυτό βάλει. 2-2. Ναι, αλλά κοίταξε, αν δεις πως το... Δεν χτυπιέται τέτοιο μπέναλτι από κοντά, δεις το να δεις. Για βάλτε όλοι και εγώ φουλ. Είναι σαν να χτυπάει ο τερματοφύλακας μεγάλο βολέ στη σέντρα. Εδώ κοίτα. Πού πήγε μπάλα. 10 μέτρα από πάνω, εδώ κοίτα. Εδώ κοίτα. Εδώ κοίτα. Για λέω κόσμο. Χτυπιέται έτσι μπέναλτι. Κουντουπιέ κατευθείαν όπου πάει. Ναι. Έλα μου, λοιπόν, σοβαρή να είμαστε. Αυτό. Απλά δικό μου κάνει εντύπωση, γιατί είχε βάλει 2-2 στο ίδιο μάτς. Οπότε σου λέει έβαλε 2, βάρα και το άλλο. Αλλά εντάξει, τώρα ορίστε, ναι, κρίσιμο παιχνίδι αυτό. Και κύπελο κιόλας, δεν είναι πρώτα. Και κύπελο. Δεν επιτρέπεται. Χτύπησε το κανονικά, στη γωνία. Σημάδεψε μια γωνία, ναι. Μπράβο. Ναι. Και εδώ έχει ένα ωραίο, ο Αζάρ λέει. Ναι. Καμία σχέση ο Ζητάν με Κόντε και Σάρι. Ναι. Σαν προπονητές, ε. Είναι αυτό που λέω εγώ. Ο Αζάρ παραμένει στο πίτς λόγω τραυματισμού, αλλά το γεγονός δεν του απαγορεύει να εκφράσει την άποψή του για το πώς αντιλαμβάνεται και απολαμβάνει το ποδόσφαιρο ο ίδιος. Σε συνέντευξή του στο Σπορ και τα λοιπά, ο Βέλγος αστέρας της Ρεάλ Μαδρίτης παραδέχτηκε πως δεν ευχαριστιόταν το ποδόσφαιρο όταν είχε για προπονητή στη Τζέλσι τον Κόντε και τον Σάρι. Σε αντίθεση με την έως τώρα εμπειρία του με τη Ρεάλ Μαδρίτη από τις οδηγίες του Ζινετή Ζιντάν. Και αυτό γιατί η προπόνησή μας στη Ρεάλ ήταν πάντα με την μπάλα. Κάνουμε προπονήσεις με αυτόν τον τρόπο. Δουλεύουμε πολύ στην κίνησή μας και σε διάφορους τρόπους ανάπτυξης. Όταν αντίθετα συναντάς Ιταλούς τεχνικούς, ευχαριστιέσαι πολύ λιγότερο το άθλημα. Δεν είσαι χαρούμενος όταν είσαι ποδοσφαιριστής, ειδικά με το δικό μου στυλ. Κάναμε προπονήσεις που δεν είχαν μεγάλες διαφορές και τα περισσότερα πράγματα επαναλαμβάνονταν στην τριετία που είχα τους Κόντε και Σάρι. Βρίσκεις ευχαρίστηση μέσα από τη νίκη μόνο. Πέρασα 3 χρόνια με Ιταλούς προπονητές και μου έκαναν καλό που ξαναβρήκα στη Ρεάλ την αγάπη για το ποδόσφαιρο. Τώρα απολαμβάνω ξανά την προπόνηση με την μπάλα, λέει, και τον τρόπο που δουλεύουμε. Μου κάνει καλό, δήλωσε χαρακτηριστικά ο Αζάρ, αποκαλύπτοντας ταυτόχρονα πως ήταν το 2016. Προσπάθησε πρώτη φορά ο Ζητάν να το φέρει στην Περναμπέου. Η πρώτη φορά ήταν κατά τη διάρκεια Euro 16 στη Γαλλία. Με πήρε τριών και μου είπε: θα ήταν ωραία αν έρχοσαι. Όταν σε καλεί ο Ζητάν, είναι σοβαρό. Δηλαδή, αυτό ναι. Μ' άρεσε, γιατί 7 χρόνια που έβλεπα συνέχεια το Χάπελ, έκανε διαφορετική προπόνηση με μπάλα. Ναι. Αυτή είναι. Αυτό ζητάει τώρα και ο Αζάρ. Mm-hmm. Αυτό ζητάει ο Αζάρ, γιατί είναι και ένας παίκτης που παίζει με την μπάλα, του αρέσει. Μπράβο. Εγώ αντιλαμβάνομαι ότι βαριούνται οι ποδοσφαιριστές, ειδικά οι τεχνίτες, οι πριμαντώνες Φυσικά. Που λέμε, τις προπονήσεις χωρίς την μπάλα. Κοίτα, όλοι οι παίκτες δεν τους αρέσει το τρέξιμο, ναι, το πολύ. Ναι.
τόσο μονότονο. Mm-hmm. Εγώ έβλεπα τον Χάπερ, πάμε χάρη. Οργιάζανε, σαν τρελοί ερχόντουσαν, τους ρώταγα έτσι, ξέρω εγώ, είχα τον Φιλίππο, τη Ερμηνέα που ήταν, είχε, ήξερε ελληνικά, φοβερό και τον είχε. Mm-hmm. Δώστε, τι βλέπω εκεί, έχουν τρελαθεί μου λέει. Βλέπουνε μπάλα, διαφορετική προπόνηση με μπάλα. Mm-hmm. Εγώ αυτά έβαζα στα σωματεία, τρελαινόνται. Να τον, να τον. Συγχωρεμένος ο Χάπερ, φοβερό ρε. Φοβερό. Αυτή όλο με μπάλα. Αυτή φωτογραφία είναι και από το κοίτα ο Αζάρ με τα χρόνια. Ναι. Θέλει αυτό. Ναι. Οι Ιταλοί με κουράζουν, λέει, στο τρέξιμο μόνο. Mm-hmm. Άλλο όμως αυτό και άλλο η τακτική την ώρα του αγώνα. Βέβαια. Έτσι. Εντάξει, άλλο. Γιατί. Άλλο τώρα ο Κόντε, άλλο ο Ζιντάν. Ναι, άλλο. Δεν με κατάλαβες. Η προπόνηση όμως ναι. που κάνουν. Είναι κέφι να προχωρήσει. Όταν ο Ζητά κάνει αυτά, δεν τον βλέπεις, γι' αυτό περπατάει. Ναι. Τους κάνει με μπάλα, αυτό περπατάει. Mm-hmm. Όταν τους κάνεις τρεξίματα, βαριέσαι. Οι περισσότεροι όλοι και τα λοιπά, με συζητάς. Βαριέσαι. Και δεν βγάζεις και προπόνηση. Τι αυτό... έλεγες, Κωστά? Εγώ, που κάνω προπόνηση μόνος μου τώρα, έχω αλλάξει 4 γυμναστήρια. 4. Ξέρεις γιατί? Ναι. Βαριόμουν την προπόνηση την ίδια. Πήγαινα μετά σε άλλο γυμναστήριο. Μας έκανε άλλη τεχνική. Ξέρω εγώ, από φοιτή, αυτά και τα λοιπά. Μας έκανε άλλη προπόνηση. Όλοι εδώ ότι η προπόνηση γίνεται ίδια και μονότονη, βάζεμαι και φεύγω. Αλλάζω κάθε 3-4 χρόνια το γυμναστήριο. Γιατί κάποια στιγμή ο δάσκαλος ή ο προπονητής δεν ξέρει. Υπάρχουν όμως όλα τα αθλήματα, αυτοί που έχουν μεράκι και πηγαίνουν και βλέπουν την εξέλιξη. Ναι. Η εξέλιξη, εγώ έχω ένα παιδί που είναι στην Κίνα, σε 500.000 τηλεθεατές και έπαιξε πυγμαχικό αγώνα και θα κατέβει σε επάγουν 100.000 ευρώ. Αυτό είναι 22 χρονών. Είναι και προπονητής. Δηλαδή και τα δύο. Και πηγαίνει και όπου θα μαθήσω λέει θα γίνω προπονητής. Διαφορετικές αυτές πήγε τώρα ένα μήνα και γύρισε και έμαθε άλλες τεχνικές. Άλλες άμυνες, άλλες κινήσεις. Ξέρεις τι ωραίο που είναι. Είναι ωραίο. Ξέρω τι κλίμα στο ποδόσφαιρο. Όταν βλέπεις, ο Αλέφατος στον Ηρακλή, εγώ που πήγαινα και μάλιστα σήμερα συνάντησα έναν προπονητή που ήταν σε τεχνικές ομάδες και τον παρακολουθούσε τον Νικό, ο Καραγιαννίνης, ο Γιώργος. Μια μέρα λέει, ήταν ο Αλέφατος με τη σφυρίχτρα, λέει, άκου κι άλλη. Και έτσι όπως πήγα λέει, να δω την προπόνηση, που λέει, Λάζο, ρε, ποιος εσύ, άμα λέει, θα πάω ξύλο. Λέει, κύριε Νίκο, λέει, να δω την προπόνηση. Λοιπόν, μόνο με την μπάλα, δεν στάμα με την μπάλα, το λέω εγώ. Κυριακή, έκανε με την μπάλα, ασκήσε με την μπάλα, ζέσταμα με την μπάλα, όλα με την μπάλα. Ναι. Οπότε μου έλεγε ο Ζήκας, μου έλεγε ο Ξανθόπουλος, μου έλεγε ο Αδάμου, είναι φίλος μου. Δεν βαριόμασταν την προπόνηση. Βέβαια λέει μας είχε αλλάξει τα πετρέλαια, μας έκανε πολύ δυνατή προπόνηση, αλλά δεν τη βαριόμασταν. Δεν τη βαριέσαι, σωστό. Ναι, τους έκανε δυνατές. Προπονείς με ένταση ο Νίκος. Ένταση. Λοιπόν, να πάμε τώρα σιγά σιγά και στα προγνωστικά μας. Μπράβο, μπράβο ρε Γιάννη. Ένας φανταστικός Ραυτόπουλος. Κουβά τον έλεγες στις προάλλες. Τι φανταστικό τον. Η Γιάνναρα μου. Στον κουβά μας τη λέει. Το Γιάνναρα, ωραίο. Λοιπόν, σε προειδοποιώ Ραυτόπουλε, μην τα πήξεις τα παιδιά μέσα στη ροή και αρχίσεις τα άσο και over 3,5 και 0-1 κλπ. Πάμε. Λοιπόν, Πανιόνιο Σόφι, μιλάει πρώτος ο Αλέφαντος. Τι, Πανιόνιο Σόφι. Ναι. Χι. Χι, καρφί. Ραπτόπουλος. Χι και γκολ. Είδες, δεν φαίνεται το κούι. Το... δύο. Τι κάθομαι και μιλάω. Ωραίο. Λοιπόν, και εγώ ισοπαλία. Πανετολικός Λαμία. Νίκο. Πανετολικός τελευταίο χαρτί παίζει. Ναι. Άμα αυτός, ένα χι. Άσο, χι. Κωστή. Άσο, έχασα λεφτά στο διπλό των τρικάλων, φίλε. Α, στο Λαμία, ποιο διπλό. Λαμία τρικάλα, το διπλό, έπαιρνα λεφτά. Α, ήρθε χι, με το δοκάρι στο τέλος, λες. Τρία μου και το δοκάρι. Λοιπόν, άσο. Τώρα σε χάσαμε. Λοιπόν, θα πάρω... είπαμε Πανετολικός Λαμία, άσο. Εγώ λέω Πανετολικός Λαμία, θα πάω με τον Αλέφαντο, άσο, χι. Ωραία. Γιατί η Λαμία είναι σκληρή ομάδα. Βέβαια. Ξάνθη Παναθηναϊκός, Νίκο.
Το βλέπω χ2. Χ2 ο Νίκος. Κωστή. Εγώ το βλέπω χ. Χ. Θα πάρω κι εγώ χ. Γιατί καλού δυσκολεύεται στον κόλλο ο Παναθηναϊκός. ΑΕΚ, ΑΕΛ. Άσο το βλέπω. Άσο. Κώστα. Άσο με χαμηλό σκορ. Όχι όβερ, χαμηλό. Άσο χαμηλό. Ναι. Ωραία. Και εγώ άσο. Άμα βάζετε στο Ραπτόπουλο χαμηλό, θέλω και εγώ χαμηλό, δεν παίζω. Βέβαια, και εγώ χαμηλό. Λοιπόν, Ατρόμητος Βόλος. Άσο το βλέπω. Τι θα έλεγες, άσο. Λοιπόν, Κωστή, άσο κι εσύ. Βέβαια. Και εγώ άσο. Όλα γίγα. Το μάτς ήταν περίεργο. ΠΑΟΚ Αστέρας Τρίπολης. Άσο. Άσο. Καραμπινάτο. Άσο, άσο. Άσο από ημίχρονο. Καλή ωραία φόρμα. Άσο από ημίχρονο, ε. Λοιπόν, θα πάρω κι εγώ άσο από ημίχρονο, μου αρέσει. Και Ολυμπιακός άσο. Ολυμπιακός Άρης. Άσο ο Νίκος. Κώστα. Άσο από ημίχρονο. Άσο από ημίχρονο εσύ. Δεν παίζει Σάσα. Ναι. Αυτός που κόβει, ο μόνος που κόβει δεν παίζει. Α, δεν παίζει, ε. Δεν παίζει ο τερματοφύλακας. Ωραία. Πετβαζίδης. Γιάννη... Και εγώ άσο-άσο. Άσο-άσο. Άσο-άσο να καθαρίσει από το ημίχρονο ο Ολυμπιακός. Λοιπόν, είδαμε τα δίδυμα του Ολυμπιακού. Είδαμε το ρεπορτάζ με την Επιτροπή Επαγγελματικού Αθλητισμού. Μιλήσαμε για Τσιμίκα, μιλήσαμε για Γιαννούλη. Είπαμε για την πρόκριση του Παναθηναϊκού. Διεθνή δεν προλάβαμε να δούμε, αλλά μεσοβδόμαδα είχε κύπελο έτσι κι αλλιώς και στην Ιταλία και στην Αγγλία, κάτι το σπουδαίο. Οπότε να ανανεώσουμε ραντεβού για την Δευτέρα στις 18:30 που θα έχουμε πολλά παιχνίδια ήδη δει, πρώτα ο Θεός. Και στοίχημα αύριο στις 4:30 Bet Weekend. Σας περιμένουμε όλους να είστε καλά. Καλύτερη εκπομπή του στοιχήματος. Έτσι. Ευχαριστούμε πολύ. Πάμε.